Φιλαράκια του YouTube, γεια χαρά! Με λένε Απόστολο Βακυρτζή και σήμερα θα σας μιλήσω για κάτι διαφορετικό. Θα σας παρουσιάσω το κινητό LG G3, αλλά την έκδοση με τα 32GB εσωτερικής μνήμης και τα 3GB RAM. Να σας πω την αλήθεια, ποτέ δεν συμπάθησα την νοτιοκορεάτικη LG, όχι γιατί έχω κάτι με τα παιδιά, αλλά επειδή ποτέ δεν τρελάθηκα με την ποιότητα κατασκευής στο κινητό του. Όταν όμως πήρα στα χέρια μου το LG G2 ενός φίλου, άλλαξα γνώμη. Με εντυπωσίασε η οθόνη, το ταχύτατο άνοιγμα των εφαρμογών και η γενικότερη αναβάθμιση της ποιότητας σε σχέση με παλαιότερες συσκευές. Έτσι, όταν βγήκε ο διάδοχος του G2 το G3, αποφάσισα να το αγοράσω και να πουλήσω το Samsung Galaxy S4 που είχα πριν. Έκανα όμως καλά ή όχι? Μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο για να μάθετε την απάντηση. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να αναφερθώ στην τιμή της συσκευής. Με μια γρήγορη αναζήτηση στα σκρουτζομάγαζα σήμερα 30 Πρώτου του 2015, διαπίστωσα προς έκπληξή μου ότι η τιμή του κινητού ξεκινάει από τα 429 ευρώ, 35 ευρώ ακριβότερα από την τιμή που το αγόρασα 2 μήνες πριν. Κατά πάσα πιθανότητα υπάρχει έλλειψη. Όπως και να έχει, το θέμα είναι ότι η τιμή είναι πολύ καλή αν σκεφτούμε πόσο κοστίζουν οι αντίστοιχες ναυαρχίδες των ανταγωνιστών. Το Galaxy Note 4 με τα 32GB ας πούμε έχει 583 ευρώ. Πάμε τώρα να δούμε τα κύρια χαρακτηριστικά του κινητού τηλεφώνου. 1. Οθόνη True HD IPS 5,5 inches, ανάλυση 1440x2560 pixels, 538 ppi pixel density. 2. Έκδοση Android 442 KitKat, αναβαθμίσιμη στην 5 Lollipop. 3. Chipset Snapdragon 801, CPU Quad-Core 2,5 GHz Cray 400, GPU Adreno 330. 4. Μνήμη 16GB με 2GB RAM ή 32GB με 3GB RAM. 5. Κάμερα 13 MP, Laser Autofocus, Optical Image Stabilization, Dual LED, 2160p στα 30 καρέ το δευτερόλεπτο, 1080p στα 30 καρέ το δευτερόλεπτο, Optical Stabilization, HDR, Stereo Sound Recording. 6. Μπαταρία 3000 mAh. Το LG G3 είναι κατά τη γνώμη μου ένα πολύ όμορφο κινητό με λεπτές γραμμές και ωραίο φινίρισμα. Οι διαστάσεις του αγγίζουν τα 146,3 χιλιοστά ύψος, 74,6 χιλιοστά πλάτος και 8,9 χιλιοστά βάθος. Το βάρος του περιορίζεται στα 149 γραμμάρια. Η πλάτη του LG είναι φτιαγμένη από πλαστικό, το οποίο όμως είναι επεξεργασμένο με τέτοιο τρόπο ώστε να σου δίνει την εντύπωση ότι πρόκειται για βουρτσισμένο αλουμίνιο. Στην όψη δείχνει πολύ όμορφο, όταν το πιάνεις όμως καταλαβαίνεις ότι πρόκειται για πιο φθηνό υλικό. Αυτό που παρατήρησα είναι ότι ορισμένες φορές το κινητό γλιστράει στο χέρι, οπότε σας συνιστώ να βάλετε μια θήκη που θα βελτιώσει το κράτημα. Η συγκεκριμένη πάντως επιφάνεια έχει κάποια σημαντικά πλεονεκτήματα, όπως το ότι δεν αφήνει δαχτυλιές και γρατζουνιέται σχετικά δύσκολα. Στο κάτω μέρος της συσκευής τέλος θα βρείτε την micro USB υποδοχή, το audio jack των 3,5 χιλιοστών αλλά και το μικρόφωνο για τις τηλεφωνικές σας κλήσεις. Στην κορυφή της συσκευής βρίσκεται ένα δεύτερο μικρόφωνο για ακύρωση θορύβου κατά τη διάρκεια των συνομιλιών σας, ενώ δίπλα του είναι η θύρα υπερήθρων. Στην πίσω πλευρά θα βρείτε τα πλήκτρα on-off, volume rocker καθώς επίσης και το ηχείο της συσκευής. Το LG G3 διαθέτει αποσπόμενη μπαταρία 3000 mAh, όπως επίσης και υποδοχή για κάρτα microSD. Η οθόνη είναι το σπουδαιότερο χαρακτηριστικό του G3. Πέραν από τη διαγώνιο των 5,5 ιντσών, αυτό που αξίζει αναφοράς είναι η εκπληκτική ανάλυση. Η οθόνη βασίζεται στην τεχνολογία True HD IPS και διαθέτει ανάλυση Quad HD 1440x2560 pixel. Ως αποτέλεσμα, το LG έχει τον μεγαλύτερο αριθμό pixel ανά ίντσα που έχουμε δει ποτέ σε smartphone. Συγκεκριμένα έχει 538 ppi. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι αν το βάλουμε δίπλα σε ένα smartphone με οθόνη ανάλυσης Full HD, δύσκολα θα δούμε διαφορά. Ο μόνος τρόπος να εκτιμήσουμε τις δυνατότητες του G3 είναι να αναπαράγουμε τα δύο προεγκατεστημένα βίντεο. Δείτε ένα μικρό απόσπασμα και θα καταλάβετε.
Εκτός όμως από τα θετικά, οφείλω να αναφερθώ και στα αρνητικά της οθόνης. Πρώτα απ' όλα, όσο αυξάνεται η γωνία θέασης, τόσο μειώνεται η φωτεινότητα. Κατά δεύτερον, η αντίφαση δεν είναι και η καλύτερη που έχω δει. Τα μαύρα δεν είναι 100% μαύρα. Επίσης, υπάρχει ένα μικρό θέμα με το white balance και το λευκό έχει μια ματζέντα χρειά. Τέλος, αν υπερθερμανθεί η συσκευή, δεν μπορούμε να αυξήσουμε τη φωτεινότητα από ένα επίπεδο και πάνω. Το LG G3 κυκλοφορεί με την έκδοση Android KitKat 4.4.2, όμως είναι προγραμματισμένο να δεχτεί την αναβάθμιση στην πολυαναμενόμενη Lollipop 5. Να σας πληροφορήσω ότι έχω ήδη κάνει το update σε Lollipop. Δείτε και το screenshot. Η LG έχει αλλάξει αρκετά το γραφικό περιβάλλον σε σχέση με το παρελθόν. Βλέπουμε έναν πιο απλό και πιο λιτό σχεδιασμό. Τέλος, θα ήθελα να σας πω ότι η ποιότητα κλήσεων είναι πολύ καλή. Όσες φορές χρειάστηκε να μιλήσω με κάποιον, η φωνή του συνομιλητή μου ακουγόταν καθαρή και δυνατή. Επίσης, ποτέ κάποιος δεν παραπονέθηκε ότι δεν μ' ακούει καλά. Όπως προανέφερα, το LG G3 διαθέτει μπαταρία 3000 mAh, η οποία είναι αποσπόμενη. Στον τομέα της αυτονομίας, η ναυαρχίδα της LG τα πάει αρκετά καλά. Η μπαταρία διαρκεί περίπου 2 ημέρες με μέτρια χρήση. Με πιο εκτεταμένη χρήση, όπως παραδείγματος χάρη με πλοήγηση, web surfing, τηλεφωνικές κλήσεις και κάποιο παιχνίδι, η διάρκεια φτάνει τη μια μέρα. Δεν είναι και άσχημα, όμως θα μπορούσε να τα πάει και καλύτερα. Αυτό που φταίει είναι η ενεργοβόρα Quad HD οθόνη. Το κινητό διαθέτει κάμερα 13 MP με οπτικό σταθεροποιητή, διπλό LED flash, τεχνολογία laser autofocus και δυνατότητα καταγραφής βίντεο σε Ultra HD ανάλυση 3840x2160. Όσον αφορά στο μενού της κάμερας, αυτό που έχω να πω είναι ότι είναι πολύ απλοποιημένο, κάτι που προσωπικά δεν μ' αρέσει. Δεν υπάρχουν ρυθμίσεις για την ισορροπία λευκού ούτε και για το ISO, την ευαισθησία στο φως δηλαδή. Πάνω αριστερά θα βρείτε τις εξής επιλογές. Αρχικά έχουμε την επιλογή να αποθηκεύουμε το υλικό μας στην κάρτα μνήμης ή στη συσκευή. Πιο δίπλα βρίσκεται το πλέγμα που βοηθάει στο καδράρισμα. Στη συνέχεια βλέπουμε την αντίστροφη μέτρηση για την αυτόματη λήψη φωτογραφίας. Μας δίνεται η δυνατότητα για 3 ή 10 δευτερόλεπτα. Πιο δεξιά υπάρχει η φωνητική εντολή που μας βοηθάει να τραβήξουμε μια φωτογραφία με την προσφώνηση λέξεων όπως cheese, smile, whisky, kimchi ή LG. Δίπλα έχουμε τις διάφορες αναλύσεις για τη φωτογραφία και το βίντεο. Μπορούμε να τραβήξουμε φωτογραφία με ανάλυση από 3 έως 13 MP. Επιπλέον μπορούμε να καταγράψουμε βίντεο ανάλυσης Full HD όπως και Ultra HD σε 30 καρέ το δευτερόλεπτο. Τέλος, έχουμε και την επιλογή HDR με την οποία έχουμε φωτογραφίες με μεγαλύτερο δυναμικό εύρος. Στην επόμενη καρτέλα έχουμε τις εξής λειτουργίες. Στη διπλή λειτουργία μπορούμε να βγάλουμε ταυτόχρονα 2 φωτογραφίες σε μία, χρησιμοποιώντας και τις 2 κάμερες του κινητού. Με το πανόραμα μπορούμε να ενώσουμε πολλές φώτος στη σειρά και να δημιουργήσουμε μια φωτογραφία με μεγάλο πεδίο θέασης, το λεγόμενο και field of view. Με τη μαγική εστίαση τραβάμε τη φωτογραφία και στη συνέχεια επιλέγουμε το σημείο της φωτογραφίας που θέλουμε να είναι εστιασμένο. Πάντως μην ξεγελιέστε, με τόσο μικρό σένσορα πολύ δύσκολα θα καταφέρετε να απομονώσετε το θέμα σας. Η επόμενη καρτέλα έχει να κάνει με το ποια κάμερα θα χρησιμοποιείτε. Δίπλα έχουμε την επιλογή για χρήση flash. Τέρμα δεξιά έχουμε 3 τελείες με τις οποίες κρύβουμε το μενού. Όταν το μενού είναι κρυμμένο, η λήψη φωτογραφίας γίνεται με ένα απλό άγγιγμα της οθόνης. Όταν όμως δεν είναι, πρέπει πρώτα να διαλέξουμε το σημείο εστίασης και μετά να τραβήξουμε τη φωτογραφία. Ωραίες οι λειτουργίες, αλλά πάμε και στην ουσία. Πώς αποδίδει η κάμερα? Το autofocus είναι εξαιρετικά γρήγορο και σε αυτό βοηθάει η τεχνολογία laser focus της LG. Το κινητό εκπέμπει μια ακτίνα laser με την οποία υπολογίζει την απόσταση από το αντικείμενο που έχουμε εστιάσει και έτσι κάνει την όλη διαδικασία πολύ γρήγορη. Σε συνθήκες καλού φωτισμού, το LG παράγει φωτογραφίες υψηλής ευκρίνειας με όχι υπερβολικά κορεσμένα χρώματα. Το δυναμικό εύρος όμως είναι καλό για τα δεδομένα κινητού, κάτι το οποίο βελτιώνεται και με την επιλογή HDR. Όταν όμως έχουμε συνθήκες χαμηλού φωτισμού, η κάμερα δυσκολεύεται όπως όλα σχεδόν τα κινητά και παράγει φωτογραφίες με πολύ υψηλό θόρυβο, τόσο τονικό όσο και χρωματικό. Όσον αφορά στο βίντεο, το κινητό μπορεί να τραβήξει μέχρι και Ultra HD ανάλυση στα 30 καρέ το δευτερόλεπτο. Με αρκετό φως, το βίντεο έχει υψηλή ευκρίνεια και λεπτομέρεια, με μειονέκτημα όμως τις συνεχείς αναλλαγές της αυτόματης εστίασης. Σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού, το δυναμικό εύρος μειώνεται δραματικά και ο θόρυβος εκτοξεύεται. Στο
Στο Antutu Benchmark version 5.6 το G3 τα πάει αρκετά καλά με σκορ 41.703. Βρίσκεται μια θέση πιο κάτω από το Galaxy S5 το οποίο έχει μια μικρή διαφορά με σκορ 42.437. Η διαφορά όμως με το Note 4 είναι αρκετά μεγάλη. Το Note έκανε 48.622. Στο Geekbench το LG έκανε 941 σκορ στον ένα πυρήνα και 2.336 σε όλους. Όσον αφορά στον ανταγωνισμό στις διεργασίες ενός πυρήνα, το G3 πέρασε σε σκορ το S5 το οποίο έκανε 938. Στις διεργασίες πολλών πυρήνων το S5 προηγείται με σκορ 2.836, όμως το LG ξεπερνάει κατά πολύ το S4 που έκανε μόνο 1.835. Ωραία τα τεστ, αλλά είναι μόνο ενδεικτικά για την απόδοση των κινητών. Στην πράξη δεν βλέπω ιδιαίτερες διαφορές σε σχέση με τον κύριο ανταγωνιστή, το Samsung Galaxy Note 4. Αγαπημένοι φίλοι, το βίντεο αυτό έφτασε στο τέλος και μπορώ να σας πω με βεβαιότητα ότι δεν μετάνιωσα καθόλου που έδωσα το S4 για την ναυαρχίδα της LG. Η νοτιοκορεάτικη εταιρεία έχει φτάσει επιτέλους στο επίπεδο των ανταγωνιστών της και εύχομαι να συνεχίσει έτσι και στο μέλλον. Ελπίζω το βίντεο αυτό να σας φάνηκε χρήσιμο. Τα ξαναλέμε σύντομα. Γεια χαρά!